Μαλάματένια λόγια στο μαντίλι, τα βρήκα στο Σεριάνι μου προχθές. Τ' αλφαβητάρι πάνω στο τριφύλι, σου μάθαινε το αύριο και το χθες. Μα εγώ περνούσα τη στερνή την πύλη, με του καιρού δεμένος στις κλωστές. Τα ειδόνια σε χτυπιάσανε στην τρία, που στραγγίξες χαμένα μια γενιά. Καλύτερα να σε έλεγαν Μαρία και να σουν ράφτρα μες στην κοκκινιά, κι όχι να ζεις μ' αυτή τη συμμορία και να μην ξέρεις το άστρο του φωλιά. Γυρίσαμε πολύ σημαδεμένοι απ' του καιρού την άγρια πληρωμή. Στο μέσο στράπι 4 ανέμοι τους πήραν για Σεριάνι μια στιγμή και βρήκανε τη φλόγα που δεν τρέμει και το μαράζι δίχως αφορμή. Και σαν τους άλλους στάθηκαν και εκείνοι, τους βρήκαν να γαυγίζουν στα μισά, κι απ' το παλιό μαρτύριο να έχει μείνει ένα σκυλί τη νύχτα που λουψά. Είναι και στη γωνιά μας επιμείνει, παραμιλούν στην ακροθαλασσιά. Και στα νύχτα του κόσμου τα χαμιόνια θα ξεφορτώνουν στη Κεσαριανή. Πώς έγινε με τούτον τον αιώνα και γύρισε να πάει η ζωή. Πώς το φέραν τη μοίρα και τα χρόνια να μην ακούσεις έναν μιλή. Του κόσμου προς το λίμνη κουβάρι, ποιος είναι τα πετάνιος να βουλάει, ποιος διηγητή αγάπη και κοιτάει και στις νύχτες του άδεισε ξανά. Μαλάματένια λόγια στο ποτάρι, πως τη σκηνιά την άλλη την γελά. Με δέσαν στα στενά και στους κανόνες και ξημερώνοντας Παρασκευή, τόσο τις φαραγές και αιώνες με πήραν και με βάλαν σε τουμπί. Και στα υπόγεια σάρια τους αιώνες με φύγει πέσουν οι άλλοι άνθρωποι. Ζήτησαν τα μεγάλα τα χιλίδια κι όπως δεν ήμουν μάγας και ταΐς, περνούσαν τα δικά σου δικαστήρια, αφού στο λάδι μέσα θα με βρεις, θα με δικάσεις πάλι με μαρτύρια, έξα θα φύγω αν δεν μπορείς.